να φτιάξουμε μια κρεατόσουπα? Όχι, πολύ περίπου πρωτεΐνη η κρεατόσουπα. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Ναι. Κολοκυθόσουπα. Ωραία. Θα φτιάξουμε κολοκυθόσουπα. Ωραία. Έχω τα υλικά όλα εδώ. Και ήμουν έτοιμο από πριν. Τότε θα καθαρίσω εγώ. Όχι, αυτό δεν είναι το κατάλληλο μαχαίρι. Και ποιο είναι? Αυτό είναι το κατάλληλο μαχαίρι. Καλύτερα να φωνάξω το Θήμη να σε βοηθήσει. Μπορώ και μόνη μου. Για τη συνταγή χρειαζόμαστε κολοκύθα, καθαρισμένη κομμένη. Το έκανε το πράγμα. Δεν τα καθάρισα εγώ. 3 κοπατάτα. 2 καρότα. 1 κανονική πατάτα. 1 γάτα. Κρεμμύδι. Σκόρδο. Που διώκει και τους δράκουλες. Χοντροκόβουμε τα λαχανικά με μίσος. Προσοχή στο κρεμμύδι. Θα κλαίτε με μαύρο δάκρυ. Βάζουμε το λάδι να κάψει. Σοτάρουμε το κρεμμύδι για εκδίκηση επειδή μας έκανε να κλάψουμε. Βάζουμε και τα υπόλοιπα λαχανικά. Πετάμε και την κολοκύθα μέσα για να σοταριστεί λίγο. Ρίχνουμε ζεματιστό νερό. Και τώρα βάζουμε τα μαγειογότανά μας. Αλάτι, κάπνιστη πάπρικα, τζίντζερ, μοσχοκάριδο, μπόλικη σκόνη σκόρδου. Είπαμε, δεν συμπαθούμε τις δράκουλες. Πιπέρι. Και έναν κύβο λαχανικών. Ανακατεύουμε και τα αφήνουμε να βασανιστούν στο καυτό νερό για 25 με 30 λεπτά. Βάζουμε κάποιον υπεύθυνο να τα προσέχει. Ανακατεύουμε 1 φορά. Το πράγμα όμως είναι άχρηστο στη μαγειρική. Αποφάσισα να τον αποδεσμεύσω και παίζει με τη γάτα. Ούτε αυτή δεν τον θέλει. Έλεος. Επειδή συχαίνω με τη λάτζα, πλήρωσα έναν σχιζοφρενή δολοφόνο να κάνει τη δουλειά για εμένα. Όταν τελειώσει το βασανιστήριο των λαχανικών, τα λιώνουμε με τη ράβδα. Αφού τα κάνουμε λιώμα, ρίχνουμε τριμμένη παρμεζάνα και ανακατεύουμε. Για το σερβίρισμα βάζουμε κρουτόνι παξιμάδι κομμένο. Τέλος λίγη πάπρικα ακόμα. Έτοιμο. Ανακατεύουμε για να το φάμε. Ποτέ δεν τρώμε πρώτοι εμείς. Το δίνουμε σε κάποιον άλλον να δοκιμάσει για να δούμε αν θα επιβιώσει. Κατά προτίμηση σε κάποιον με εγκέφαλο. Γιατί αυτός φοράει ακόμα μάσκα και δεν το έχει καταλάβει. Τέλος.